Η συγκεκριμένη έκθεση ονομάζεται «Εντός εκτός». Βλέπουμε έργα φοιτητών, επιλεγμένα έργα φοιτητών, που αφορούν το έργο του Κάφκα «Μεταμόρφωση» και έχουν έντονο το στοιχείο της αλληλεπίδρασης. Τα παίζουν με διάφορα μέσα φοιτητές, συνδιαλέγονται με διάφορες ιδέες από το έργο και υλοποιούν προσεγγίσεις τους σε ζητούμενα από αυτά το συγκεκριμένο κείμενο. Νομίζω είναι πάρα πολύ καλή εμπειρία και σαν έκθεση και έχει και υπέροχα έργα από τους υπόλοιπους συναδέλφους. Εντάξει, πρώτη φορά ερχόμαστε σε έκθεση και πρώτη φορά δηλαδή στείλουμε έργο για να έρθει κοινό κανονικά. Δεν είναι μόνο εξεταστής, δεν είναι μόνο συμφοιτητές, είναι κανονικά κοινό να έρθει σε έναν χώρο να το δει για 10 μέρες straight. Οπότε είναι κάτι καινούριο σίγουρα. Νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί άλλο βοηθιόμαστε πάρα πολύ και υπάρχει αυτή η αλληλεγγύη, συνεργατικότητα και συναδελφικότητα και είναι ωραίο αυτό. Και μακάρι να είναι έτσι και στην πραγματική ζωή. Για μένα σίγουρα σκοπός είναι οι φοιτητές να βιώσουν και να ακουμπήσουν το πραγματικό σύστημα της τέχνης που περνάει μέσα από ένα σύνολο εκθέσεων, περνάει μέσα από μεγάλα events όπως το σημερινό, δεν είμαστε οι μόνοι που εκθέτουμε. Οπότε για μένα είναι μια τεράστια εμπειρία που προσφέρουμε. Ήδη οι φοιτητές είναι δυσκολίες, το ξενύχτη, τις αγωνίες, πράγματα που δουλεύουν, που δεν δουλεύουν, τον εκνευρισμό, τη δυσκολία της συνεργασίας. Αυτά είναι όλα μέσα στη διαδικασία και νομίζω είναι φοβερά επικοδομητικό. Είναι μια πολύ πρωτόγνωρη εμπειρία. Είναι κάτι που δεν περίμενα βιώσει στα 21 μου και ενώ είμαι ακόμα φοιτήτρια κινηματογράφου. Και όταν θα έκανα κάτι τέτοιο στη ζωή μου ποτέ. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη εμπειρία. Είναι αρκετά αγχωτικό. Είναι η πρώτη φορά που το κάνουμε όλο αυτό σε τέτοια έκταση. Υπήρχαν πολλά προβλήματα αυτό της τελευταίας στιγμής που όλο κάτι θα συμβεί. Είναι μια πολύ όμορφη, χαοτική εμπειρία. Let's connect. Θέλουμε λοιπόν και οι εμπνευστές αυτού του εγχειρήματος θέλουν να υπάρξει μια σχέση ανάμεσα στους καλλιτέχνες, μια αλληλεπίδραση. Για σένα δεν ξέρω, για μένα είναι πρώτη φορά σε κάτι τέτοιο. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, είναι μια μοναδική εμπειρία. Εμείς δεν δίνουμε κατευθύνσεις, εμείς δείχνουμε πού είναι τα μονοπάτια. Θέλω να πιστεύω τουλάχιστον. Και οι φοιτητές έλεγαν το δικό τους μονοπάτι και μιλάνε με τη δική τους φωνή.